Καλησπέρα, ονομάζομαι Μιχάλης Γιαννίδης και σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω βήμα-βήμα την εκτέλεση του Auction D App. Λοιπόν, εδώ όπως βλέπετε είναι το app JSX, το οποίο έχουμε δημιουργήσει μέσα στο φάκελο frontend και μέσα στο CRS-C. Εδώ πέρα όπως βλέπετε είναι το app.jsx και εδώ έχουμε το app της CSS, στο οποίο έχουμε βάλει διαμορφωμένα CSS για το κάθε κουμπί και για το background που έχει η σελίδα η ίδια. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε την option contract.js. Εδώ μέσα έχουμε τη διεύθυνση του contract address με την οποία λειτουργεί το project και από την οποία είναι το owner, στην ουσία αυτός που έχει το token του Ethereum. Και εδώ πέρα όπως βλέπετε έχουμε δημιουργήσει κάποια paths και κάποιες μεθόδους με τις οποίες καλούμε το auction count, στην ουσία πόσες φορές θα καλέσει αυτή την μέθοδο και με την οποία μπορούμε να δούμε πόσα άτομα έχουν καλέσει αυτή τη μέθοδο μέσω του create της auction που θα δούμε σε λίγο στην εφαρμογή. Λοιπόν, έπειτα έχουμε τα components. Μέσα στο CRC έχουμε δημιουργήσει auction component, την auction form. Στον auction component έχουμε τους τίτλους, έχουμε ορίσει τους τίτλους, τις τιμές του Ethereum και μέσα σε ένα text box τα ορίζουμε μόνοι μας. Μετά έχουμε και το auction ID και το bid account αναλόγως με τα Ethereum που έχουμε και κάνουμε place build μέσα σε αυτό. Και εδώ πέρα μπορούμε να τελειώσουμε και όλη την λειτουργία του auction. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε μία φόρμα της auction με τίτλους, με πόση διάρκεια θα υπάρχει και με την αρχική τιμή του Ethereum που θα ορίσουμε μέσα στα boxes. Έχουμε και την auction list, περιέχει την ζωντανή λίστα με όλα τα bids, με τα cancel, με τα auction, με τις τιμές, με αυτόν που τα αγοράζει και με τον τίτλο μαζί, όλα μαζί είναι εδώ πέρα. Εδώ έχουμε το cancel auction, το οποίο μπορούμε να ακυρώσουμε στην ουσία το auction που έχουμε κάνει. Εδώ είναι το control panel, στο οποίο διαχειριζόμαστε τα withdraw. Στην ουσία όταν έχουμε μαζέψει κάποια Ethereum μπορούμε πολύ απλά να τα κάνουμε withdraw και να τα βάλουμε στο λογαριασμό μας. Και για να τα βάλουμε στο λογαριασμό μας πρέπει να βάλουμε ένα wallet, όπως βλέπετε εδώ. Μπορούμε επίσης να αλλάξουμε τον owner και μπορούμε να κάνουμε ban τον πολιτή, όπως βλέπετε εδώ, και τον destroy που δεν καταστρέφει αλλά είναι εκεί για να υπάρχει σε αυτό το κομμάτι, όπως είχατε ζητήσει. Λοιπόν, εδώ είναι που κάνουμε fulfill στην ουσία το auction, τη τελική τιμή του Ethereum που θα βγαίνει στο τέλος. Εδώ είναι το header που έχουμε τις ονομασίες του κάθε header
τους τίτλους κτλ. Θα σας δείξω τώρα πώς τρέχω το app. Ανοίγουμε το parcel και γράφουμε εδώ πέρα CD Auction D App. Λοιπόν, εδώ μέσα, με βάση αυτά που έχω σημειώσει, θα τρέξουμε αυτό το κώδικα, το command, στην ουσία, το npx hardhat node, το οποίο θα μας φορτώσει όλα τα token και όλες τις διευθύνσεις με το κάθε owner, με το κάθε λογαριασμό, όπως βλέπετε εδώ. Ανοίγουμε καινούρια terminal, ώστε να μπούμε ξανά στο Auction D App και μέσα στο front-end φάκελο. Αλλά μάλλον δεν θα χρειαστεί και θα τα τρέξουμε όλα μέσα στο Auction D App. Να. Οπότε, δώστε μου ένα λεπτό. Στην ουσία όλα αυτά τα τρέχουμε μέσα στην Auction D App, αυτά τα commands όπως βλέπετε εδώ. Τώρα εδώ μας φορτώνει το auction, εδώ είναι το token μας, το παίρνουμε και το βάζουμε στο auction contract.js και μετά, αφού έχουμε τρέξει αυτό, λοιπόν, συγγνώμη, συνέβη κάτι, αλλά λοιπόν να συνεχίσουμε. Μέσα στο auction D App θα τρέξουμε το CD Frontend και μετά θα τρέξουμε το npm run dev, το οποίο θα μας δώσει αυτό το link. Μέσα σε αυτό το link θα τρέξουμε, όπως βλέπετε, την εφαρμογή. Λοιπόν, εδώ πέρα θα βάλω κάποια παραδείγματα. Λοιπόν, μόλις πατήσω create, μου ανοίγει εδώ, βάζω τους κωδικούς, κάνω unlock και όπως βλέπετε μπορώ να κάνω connect. Και εδώ πέρα βλέπετε ότι υπάρχουν κάποια alert, γιατί δεν τα θεωρεί ασφαλή, όπως βλέπετε εδώ. Και επίσης, επειδή δεν έχουμε Ethereum μέσα στο λογαριασμό αυτόν, δεν μπορεί να γίνει κάποια transaction, κάποιο auction. Αν είχαμε, θα εκτελούσε κανονικά το όλο app. Λοιπόν, και στην ουσία αυτό ήταν το όλο review της εφαρμογής, και κάποια πράγματα που παρατήρησα ήταν πως η εφαρμογή ίδια ζητάει Ethereum, οπότε εκεί έχω ψιλοκολλήσει, αλλά δεν πειράζει. Αυτά ήταν όλα. Σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας και καλή συνέχεια. Γεια σας.